από το 2002 μέχρι το 2023 φαίνεται ότι αφέθηκε τελείως όλο αυτός ο χώρος και όπως πολύ σωστά είπε και ο κ. Περιφερειάρχης, ήταν ένα ντροπιαστικό σημείο το νησί μας. Θέλω να πω όμως ότι αυτό εξυπηρετούσε κάποιους και αυτό είναι ξεκάθαρο. Εξυπηρετούσε κάποιους και εξυπηρετεί κάποιους η αταξία και κυρίως το να μην υπάρχει νοικοκυριό. Αυτό έχει, όπως πολύ σωστά είπε και ο κ. Περιφερειάρχης, έχει λήξει, έχει λάβει τέλος, γιατί έχουμε μπει σε μια διαδικασία, όπως είπαμε και πριν, της τάξης του νοικοκυριού, αλλά κυρίως, και αυτό είναι το πιο σπουδαίο και σημαντικό, όχι μόνο το να δημιουργείται ένα νέο κύτταρο, αλλά πώς θα λειτουργήσει. Άρα μπορώ να πω ότι βλέποντας το προσωπικό που υπάρχει εδώ σε αυτό το χώρο, ένα προσωπικό που είναι πολύ σωστά καταρτισμένος, επαγγελματίες που γνωρίζουν ακριβώς για τι πράγμα μιλάμε, είναι στα χέρια τους το πώς θα λειτουργήσει στα επόμενα χρόνια και επειδή τους έχουμε απόλυτα εμπιστοσύνη και βεβαίως εμείς προς τον Περιφερειάρχη, είμαστε σίγουροι ότι δεν θα ξαναδούμε εικόνες όπως αυτές που συναντήσαμε τα προηγούμενα χρόνια. Άρα θέλω να πω ότι η δέσμευση του Περιφερειάρχη, πριν ένα χρόνο, όταν έκλεινε ο ΧΙΤΑ, τότε προκάλεσε όλους αυτούς τους οποίους εξυπηρετούσε τον ανοιχτός με τον τρόπο που λειτουργούσε. Η καλύτερη απάντηση που δόθηκε είναι αυτή, που μετά από ένα χρόνο άρχισε να λειτουργεί. Για εμάς ως Δήμος μπορούμε να πούμε ότι η εξοικονόμηση είναι κάτι πολύ σπουδαίο σημαντικό, αλλά κυρίως όταν μιλάμε για το περιβάλλον, εκεί δεν έχουμε εκτόσεις και εκεί δεν μπορούμε να μιλάμε μόνο για τα οικονομικά. Άρα το σπουδαίο αυτό έργο που έχει γίνει εδώ, πραγματικά νομίζω ότι είναι μια μεγάλη νίκη, μια τεράστια νίκη και ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την προσπάθεια. Φόσδα, Περιφέρεια και εμείς καλούμαστε ως Δήμος να αρχίσουμε σιγά σιγά να μπούμε στη σωστή διαδικασία, το ότι ό,τι όχημα έρχεται εδώ, κύριε Περιφερειάρχα, να έρχεται με τα σωστά υλικά και αυτά που είναι για εδώ και όχι αυτό που γινόταν εδώ τόσα χρόνια. Θέλω να πω λοιπόν ότι ακόμα και τώρα, πολλές φορές, οι εργαζόμενοι που βρίσκονται εδώ, είπαμε οι επαγγελματίες που γνωρίζουν, πολλές φορές κάποιοι που φέρνουν κάποια οχήματα επιστρέφουν πίσω. Απλώς γιατί δεν τα δεχόμαστε. Απλώς γιατί έχει μπει μια τάξη εδώ και αυτή η τάξη πρέπει να πρετανεύσει και σε υπόλοιπο νησί και σε όλους τους υπηρεσιακούς και σε όλους τους φορείς. Άρα να είστε σίγουροι ότι εμείς ως Δήμος πρώτα απ' όλα ευχαριστούμε και κατά δεύτερο θα ακολουθήσουμε τους κανόνες. Κανόνες που επιτέλους θα κάνουν αυτόν τον τόπο διαφορετικό, όπως αρμόζει να είναι ο Δήμος Ρόδου και το ίδιο και στους υπόλοιπους Δήμους του Νοτιού Αιγαίου, που πραγματικά ως πρόεδρος της ΠΕΔ βλέπω και την άλλη συνεργασία, αλλά κυρίως αυτά τα βήματα που κάνουμε μπροστά που είναι πολύ σπουδαία και πολύ σημαντικά. Είπαμε, παραλάβαμε κάτι και οφείλουμε να το παραδώσουμε πολύ καλύτερα από ό,τι το παραλάβαμε. Και αυτός είναι ο στόχος και πάνω σε αυτή τη γραμμή, σε αυτή την κατεύθυνση εργαζόμαστε σκληρά όλοι.